Γκολ! Τώρα. Ναι, δεν έχεις χάσει τίποτα. Γιατί έτσι ώρα? Γιατί σε περιμένανε. Κάτσε τι έχουμε και τις κάμερες. Δεν έχεις χάσει τίποτα. Δεν ξέρω γρήγορα, όμως δεν κάνει γρήγορα. Αλώστα. Φίλε, δεν χάσαμε τίποτα. Τώρα λέει. Έτσι μου λες. Τώρα κρυώνει. Ακόμα δεν ήρθε. Πώς θα κάνουμε, φίλε. Γιατί άρχισανε τώρα? Δεν ξέρω. Εσύ. Και φωνάζει. Τι έγινε Μιτσέ? Α, λέγε. Τώρα κάτσε κάτω. Σήμερα έπρεπε να έχουμε ψηφία. Έλα πάνω. Μπράβο, ρε πάνω. Μπράβο ρε. Πρέπει να πετάμε τα γάντια για χειροκρότημα. Δεν μου αρέσει αυτό το βουκ. Κάθε τρίτη έχει πάρει. Γι' αυτό είναι καλή σου, δεν είναι ψηλά. Τρίτη, πέμπτη δεν έρχεται ρε. Γιατί όμως είσαι νωρί. Έλα ρίξε. Στο πόδι μου δεν φοβάμαι. Επικαλαμίδες εδώ μεταξύ. Αγοράζει και επικαλαμίδες. Και το κολούμπα, κοντά στην κούτα. Ωωωωω. Δεν είναι σοκάρα. Άρα, πας μετά. Πάσαμε το πρωί. Να τραβάς και τη δράση. Τι να κάνεις. Κοίτα, ξύλο παίζουν. Μέσα. Μέσα. Αφού από εδώ φαίνεται. Από εδώ φαίνεται που πάει κολούμπα. Λόγω σου τέλος. Κάντο! Έλα! Κάντο!
τη μηχανή, έτσι, μπράβο. 1000 αλλά τα πήρα. Καλέ. Εδώ κάτω είπανε. Εδώ κάτω το χέρι. Θα την πάει στο τέφα, την έκανε το ίδιο άλλος. Πάει γκολ απευθεία. 6 μέτρα πίσω είναι η μπάλα. Πάει απευθείας τώρα. Γκολ. Εμείς δεν κάναμε φάουλ. Εμείς δεν κάναμε. Ένα τσούκεμα από ένα στοίχημα. Αφού τα βλέπεις πάει πάρε θα δείχνει συνέχεια. Βγήκε ο Αγγέλος, μόνο την πόδι του. Μπράβο! Πρέπει να τον καταλαβαίνουμε πως είναι Έλα Αλέξανδρε, μπράβο! τι έκανε ρε, έπεσε. Εδώ κοίτα, μου βαθίσουνε. Γύρισε και ο αέρας αυτή. Πώς το κάνει για να ζεσταθεί. Ναι, γι' αυτό το κάνει. Από την Λολάδα που είχε την μπάλα να κάνει. Να του, μέσα. Γκολ είναι, τελειώσαμε. Έλα πάνω! Πάμε πάνω! Έλα Μιχάλη! Έλα Αντικειμενικός 10%. Μπράβο! Έλα! Μπράβο, τέλειο. Έχει τρέξει πολύ. Βγήκε. Οι άλλοι δεν έχουν κατεβεί ακόμα. Έχουν τραβήξει κούρα. Να δουν σαν κόρνερ. Κάποια στιγμή τώρα στην κατεβασία αυτή, εδώ πέρα μια λορέλα. Καλέ, δύο θα μείνει λίγο στο τύπο. Θα τη φτάσει εκεί τώρα. Έλα ρε, δεν φτάσει. Διαγώνιο και ήταν ψιλοκρεμαστό, πήγε στο τέρμα δεξιά. Στη γωνία του. Μέσα. Όπα. Με το χέρι. Έβαλε το χέρι για να μην Αυτό δεν έκανε, δεν έκανε έτσι πει. Μα τι έκανε. Άντε να τους ενισχύσουμε. Έλα. Δεν μπορεί να χάσει μια φορά με τίποτα. Τα φέρεις όπως θες από εδώ, τα φέρεις από εκεί. Έλα ρε Γιάννη, έλα βρε Γιάννη, 3-3 καθαρό σκόρι. Δεν πάει να κάνεις 4-4 το κάνεις. Άμα πει γκολ θα πρέπει μετά να σου χαρίσουν οι άλλοι. Βάλε το, Να ξημερώσουμε εδώ. Μπράβο!
Κάτσε να το Πολύ γρήγορος είναι. Εγώ δεν είδα, εδώ λέει για Τι παιδάκι. εγώ δεν το είδα, αλλά μου λένε ότι μετά ποιο είναι. Δεν πρέπει να πήγε πέρα στη μούτη και το χέρι. Ακούσαμε τα υδραυλικά σου, Τι δεν έχει τώρα που να βάλουν τα μετώνα. Ρε γιατί δεν έχεις να το πουλήσεις παραγόνι. Έλα Μιχάλη, τρέξε! Μπράβο Μιχάλη, μπράβο! Μπράβο Μιχάλη! Όχι, είναι το ρολόι. Μας δεν βάλουμε, δεν φεύγουμε. Εδώ. Άντε θα μου καεί το φρικάσι! Αυτός άμα το αφήσεις μπορεί να τους έχει εδώ πέρα μέχρι το βράδυ στις 12. Εκεί έφαγα φρικασέ με χούτα του βουνού. Αυτό δεν είναι. Πιο καλό ακόμα. Ήταν πολύ ωραίο. Νομίζω, δεν είμαι και Σε αγαλοκάτσικο, φρικάσι έχω εγώ. Αγαλοκάτσικο. Αντιδίνω. Φρικασέ αν φας όμως το κρέας. Θέλω πολύ κομμάτα και Όλα να τρώω. το έβαλε. Τώρα θα περιμένει για να το... Έλα, ανοίξ' το, καλά είναι. Άντε, μπράβο. Το είπα του Γιάννη τώρα πριν 5 λεπτά. Του λέω κοίτα να δεις, είναι 3-4. δεν μπορεί να το βάλει, δεν έχει να το βάλει. Α, πώς να πας εδώ.